begins in Hanyang, a city on the island Crete. The tourism in the city is high in this season. Except that, Hanyang is famous for something else too. This beautiful and tourist-friendly city will be filled with metalheads. The reason is obvious. The Hanyang Rock Festival. For the next few days, this will be their home. The Avalon Cafe is one of the festival supporters. The bands, after the festival, will go there and drink a beer with all the fans. That's a Hanyang Rock Festival tradition and it happens every year. The festival will take place at the ruins of the Venetian bulwark Sonsvoltore, which was built in the 16th century. We stand united or fall. The last preparations are almost done. Feeding the growing deception. What was sure, I strove you to feel. Mountain seas, history seeds, powerful, majestic and timeless. Feeding as a fate goes over reed. Slay the Γιάννη, εσύ ο διοργανωτής του Hanyang Rock Festival. Ευχαριστώ. Ένας από τους δύο, ο δεύτερος. Οκ. Λοιπόν, το Hanyang Rock Festival που φιλοξενεί φέτος αρκετά γνωστά συγκροτήματα. Τι αποδοχή έχει μέχρι τώρα στο ελληνικό μεγαλύτερο? Είχε πολύ μεγάλη τώρα. Φέτος νομίζω ότι κερδίσει τις καρδιές των φάνους του Πρωτάθλημα. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή. Αλλά είδα και πολλά άτομα τα οποία ήρθαν από Γερμανία κιόλας, μόνο για το Hanyang Rock Festival. Έχουν έρθει άτομα από 16 χώρες. 16 γνωρίζουμε εμείς. Πρέπει να είναι παραπάνω. 16 είναι από τα online city. Ήταν και κάποιοι μια συμμετοχής, Φυσικά, Μεξικού, έρθει από το Κατάρ, έχουν έρθει από τη Γερμανία, τη Νέα Σοφία. Wow, απίστευτο. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και πιστεύω πως έχετε και τις δυνατότητες γι' αυτό. Βρήκατε και πολύ ωραίο μέρος, ας πούμε, η ατμόσφαιρα, άκουσα πολλές φορές και ότι ήταν. Νομίζουμε ότι είναι ένα καταπληκτικό μέρος. Ναι, τέλειο. Στη θάλασσα, Βλέπεις και το βιομασίλεμα και παίζουν υπάρχουν. Κάτι καλύτερο δεν υπάρχει. Λοιπόν, για την πρόθεση του φεστιβάλ υπήρχε αρκετή διαφήμιση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ή επειδή η ροκ σκηνή έχει μικρότερο κοινό, πιστεύεις ότι δεν υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για την κάλυψη του κοινού? Αλήθεια είναι, δεν υπάρχει. Δεν έχει. Εμάς μας πήρε πολύ μεγάλη, μας πήρε πολύ χρόνος για να έχουμε αυτές τις δημοσιεύσεις και αυτή την δημοτικότητα, ας πούμε, σε εφημερίδες, στην περιοδικά, στην τηλεόραση. Δεν την έχει. Είναι πολύ δύσκολο να πείσεις κάποιον ότι αυτό που κάνεις, παρότι είναι έξω από τα συνηθισμένα, εξακολουθεί να είναι ωραίο. Δηλαδή έπρεπε να τρέξετε πολύ μάλλον για να γίνει κάτι. Πάρα πολύ. Κρίμα. Σε σχέση με το μέσο Έλληνα ακροατή που βρίσκεται εκτός σκηνής, υπάρχει ακόμα απόσταση από τη ροκ και τη μέθα μουσική λόγω κουλτούρας ή πιστεύεις ότι όλο ένα προσεγγίζει αυτό το είδος μουσικής? Όχι, λιγότερος κόσμος προσεγγίζει αυτό το είδος μουσικής γιατί δεν παίζεται πια ούτε στην τηλεόραση ούτε στα ραδιόφωνα. Πρέπει δηλαδή κάποιος να το βρει μόνος του ή να πει από φίλους του. Νομίζω ότι κάτι πρέπει να γίνει γιατί τα μεγάλα συγκροτήματα σιγά σιγά σταματάνε. Εγώ προσωπικά βλέπω πολύ λίγους συνεχιστές. Πιστεύεις πως αυτό θα είναι σιγά σιγά μέτρα μας συνεχιστεί? Δεν θέλω να πω τη λέξη πεθαίνει, όχι βέβαια, αλλά θέλω να πω ότι μένουν οι hardcore fans, δηλαδή δεν είναι πια ένα mainstream μουσικής όπως ήταν στα 80's, στις αρχές των 90's. Είναι ένα είδος μουσικής. Θα πρέπει να το αγαπάς για να το συνεχίσεις να είσαι. Θα μπορούσες να μας πεις τη μέση ηλικία που παίρνει μέρος σε ένα τέτοιο φεστιβάλ? Ναι, εμείς θεωρούμε ότι επειδή φέρνουμε λίγο παλιά συγκροτήματα, θα περιμέναμε ότι είναι μεγάλη σε ηλικία, δηλαδή 40-45. Παρ' όλα αυτά, με μεγάλη έκπληξη είδα και πολύ νεότερους. Ναι, βλέπω αρκετούς νεότερους στο φεστιβάλ. Σημαίνει ότι είναι λιγότεροι μεν από την παλιά ίσως η οπαδία, αλλά πιο φανατικοί. Τα τελευταία χρόνια, τόσο στη Γερμανία όσο και σε άλλες βορειοευρωπαϊκές χώρες, υπάρχει ο φόβος για τρομοκρατικό χτύπημα ή κάποιο είδους μαζική επίθεση. Ισχύει το ίδιο στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στο Hanyang Rock Festival? Το σκεφτήκαμε, η αλήθεια είναι. Ναι.
Αλλά όταν βλέπεις όλα αυτά γύρω σου, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχει υπάρξει ποτέ κάτι τέτοιο. Τώρα στην Ελλάδα, στα Χανιά ακόμα περισσότερο. Εντάξει, υπάρχει ένας έλεγχος σαφώς στην πόρτα, Ναι. αλλά νομίζω ότι εδώ είναι ένα μέρος διακοπών. Αν θέλανε να κάνουν κάτι, δεν το κάνανε σε ένα rock festival. Ναι. Είναι πολύ πιο δυνατά μέρη να το κάνουν, όπως η Αγορά ή κάπου αλλού. Δεν νομίζω ότι εμείς αποτελούμε Μάλιστα. τέτοιο κίνητρο. Ναι. Σε metal festival στο εξωτερικό υπάρχει ένας περιορισμένος αριθμός από VIP tickets που επιτρέπουν την πρόσβαση του κοινού backstage με σκοπό το κοινό να έρθει πιο κοντά στις πάντες που υποστηρίζει. Θα δούμε στο μέλλον κάτι τέτοιο να συμβαίνει και στο Χανιά Rock Festival. Στο μέλλον, το έχουμε κάνει στο παρελθόν. Α, ναι. Το έχουμε κάνει στο παρελθόν το 2015. Η αλήθεια είναι ότι κάτι τέτοιο θέλει πολύ μεγάλη οργάνωση και πολύ μεγάλο ψυχολογικό. Δεν είναι τόσο εύκολο για μας. Συν το γεγονός ότι οι πάντες έρχονται συνήθως για λιγότερο από 1-24 ώρο. Που σημαίνει ότι δεν έχουν τον χρόνο και δεν θέλουν οι μεγάλες μπάντες οι ίδιες να χάσουν κάποιο χρόνο backstage μιλώντας με κόσμο. Προτιμούν να βγουν στα Χανιά, όποιος θέλει, να πάει σε ένα μπαρ και να τους συναντήσει εκεί κατευθείαν, χωρίς VIP tickets, χωρίς τίποτα. Συνεπώς, εμείς θεωρούμε ότι έχουμε από μόνοι μας ένα VIP ticket. Τελειώνουμε, πάμε στα μπαρ εδώ πέρα και συναντήμαστε. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, ναι. Γιατί είναι και δίπλα, έτσι. Είναι δίπλα. Είναι δίπλα. Και είναι κάτι είναι και που δωρεάν. σε φέρνει και πιο κοντά, ας πούμε. Ναι, Έχεις και τις μπύρες σου, δεν μιλάς απλώς. Ναι. Περνάς Είναι ωραία. πιο με φίλους, ας πούμε, μιας πιο πολύ παρέα από έτσι πάνω. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, ένα μήνυμα σε όλους τους μελλοντικούς επισκέπτες του Χανιά Rock Festival από Ελλάδα και εξωτερικό. Ένα μήνυμα. Αυτή είναι πολύ δύσκολη ερώτηση. Θα χαρούμε πολύ να τους δούμε εδώ πέρα, θα χαρούμε πολύ να σας δούμε. Νομίζουμε ότι τα Χανιά είναι μια εκπληκτική πόλη. Το μέρος του φεστιβάλ είναι καταπληκτικό. Τα συγκροτήματα προσπαθούμε να καλύπτουν ένα μεγάλο φάσμα της rock και της metal και θέλουμε πάρα πολύ να σας δούμε εδώ του χρόνου. Οκ. Rock on. Και από πού έρχεσαι? Από την Αθήνα. Και πώς μάθηκες για το Χανιά Rock Festival? Μέσω ίντερνετ. Γίνεται χρόνια και είχαμε δει διάφορα σχήματα που ερχόντουσαν μεγάλα και λέμε ότι αυτό έχει ανέβει, λέμε ας πάμε κι εμείς μια φορά. Α, οκ, είναι πρώτη δούμε τι φορά γίνεται. δηλαδή που έρχεσαι. Πρώτη φορά. Πώς σας φάνηκε η πρώτη μέρα? Τέλεια, τέλεια. Η πρώτη μέρα ήταν υπέροχη. Ήμασταν πολύ κουρασμένοι, αλλά ήταν φανταστικά το βράδυ, ξυπνήσαμε. Ξεπεράσαμε και την κούραση και όλα. Και πιστεύετε πως θα ξαναρχίσετε? Το κανονίζουμε από τώρα, το συζητούσαμε πριν. Α, ναι. Ότι του χρόνου θα το Σχεδιάζουμε ήδη. κανονίσουμε έτσι. Μήπως το κάνουμε και πιο μεγάλο, να κάνουμε και διακοπές και να περάσουμε και ακόμη πιο ωραία. Πώς σας φάνηκε ο χώρος? Είναι πολύ ωραίο, είναι ό,τι καλύτερο για συναυλία. Ειδικά για Blind Guardian ταιριάζει πολύ με το κάστρο, είναι στο κόνσεπτ. Ελπίζω του χρόνου Manowar. Ναι. Του χρόνου θα φύγει, άμα έρθουν οι Manowar θα πέσει στο κάστρο. Δεν θα αντέξει. Hi. Ihr kommt aus Deutschland. Jawohl. Und ihr kommt das erste Mal zum Hanja Rock Festival? Ja, Und ihr habt davon erfahren? Internet. Internet. Eigentlich nach Festivals gesucht und zufällig Blind Guardian, Anja gefunden. Also vor allem seid ihr wegen Blind Guardian gekommen. Glückstreffer. Nee, eher wegen Warlord. Eher wegen Warlord, ja. Und wie fandet ihr das? Super. Super. Highlights für euch? Septic Flash für mich. Septic Flash war Highlight. Ja. Ihr, dass die griechische Metal-Szene ein bisschen mehr Support haben wollte, also die Bands ist ja immer Mehr Marketing vielleicht. Mehr Marketing, genau. Bekannter machen. Mehr Werbung, bekannter machen, auch die Festivals. Es sind ja mehrere. Ne? Da gibt es ja noch eins in Heraklion. Die werden weder in Metal Hammer noch in Rockhard noch sonst irgendwo erwähnt. Wie schade, man kann da viel machen. Vor allem auch,
Das Wetter. Ja, auf jeden Fall. Man wird nie im Schlamm stehen, ganz bestimmt nicht. Where are you from? England. What brings you here? Well, the weather, and obviously there's a lot of interesting things in Kanye, but also the bands as well. Millie Blind Guardian and Warlord. Πώς σας φάνηκε? Φανταστικά ήταν χθες Ναι. με τους Blind Guardian. Ναι. Ίσως από τις καλύτερες συναυλίες που έχω δει. Και σήμερα ήταν πολύ ωραία, αν και λιγότερο κόσμο. Αυτό. Με τα booklets μας να μας τα υπογράψουν οι Blind Guardian και ο Hans ήταν κάτι παραπάνω από πρόθυμος, ήταν ό,τι πιο γλυκό και συνεργάσιμο. Ήταν ένα τεράστιο σκηνική. Πάρα πολύ καλά παιδιά, δεν υπάρχει Ό,τι αυτό το... καλύτερο. Δίβα δεν είναι κανείς από αυτούς. Ήταν δώρο γενεθλίων και για τις δύο μας. Έχετε ξαναέρθει στο Χανιά Rock Festival ή ήταν η πρώτη φορά? Όχι, αλλά λογικά αν έχουν παρόμοιο line-up θα ξανάρθουν. Ναι. Εννοείται. After this 2-day straight festival, I will meet Christos Adoniou from Septic Flesh and Chaos Star for an interview. I'm meeting Christos at the hotel that he's staying with his band right before their departure. Βρεθήκαμε αρχές του 90 από εμένα, τον αδελφό μου, τον Σεφ και τον Σωτήρη τον Βαγενά. Φτιάξαμε ένα demo, το Forgotten Path, ξέρετε, για να τεστάρουμε τις δυνατότητες μας τότε σαν μια μπάντα που ξεκινούσε και κάπως έτσι ξεκίνησαν τα πάντα. Από αυτό το μικρό demo είχαμε κάνει σε ένα μικρό στούντιο στο Παγκράτη και εκεί ξεκίνησε και η πρώτη περίοδος, θα λέγαμε, το Flash. Για τους Flash υπάρχουν δύο εποχές. Η πρώτη μέχρι τη διάλυσή μας το 2002 και μετά η επιστροφή μας το 8 μέχρι τώρα. Είναι για μένα δύο διαφορετικές εποχές. Ξεκινήσαμε με τον αυτορυθμισμό και τον ρομαντισμό της εποχής και ακόμα έχουμε κάποια στοιχεία από εκείνη την εποχή. Θέλουμε να δημιουργούμε πάντα κάτι ποιοτικό και να μας καλύπτει. Ναι, και κάτι ξεχωριστό πάνω από το. Ναι, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Και γιατί να διαλύσει το 2002? Κοίταξε, εκείνη την εποχή εγώ δούλευα στην Αγγλία σε μια εταιρεία για παιχνίδια. Ο αδερφός μου ξεκίνησε την καριέρα του σαν γραφίστας για εξώφυλλα μπαντών. Ήταν, πιστεύω, η σωστή απόφαση, δεν την μετανιώνουμε και ίσα ίσα μας έκανε και πολύ καλό, θα έλεγα. Ναι, ωραία, ωραία. Ναι, η death metal σκηνή στην Ελλάδα, το Night, που ξεκινήσατε, πώς ήταν, δηλαδή το κλίμα εκεί, την εποχή? Τα πράγματα ήταν πολύ απλά, δεν υπήρχαν πολλές υποδομές και στούντιος για να κάνεις πρόβες, να ηχογραφήσεις. Άρχιζε τότε η πρώτη περίοδος, ξέρεις, της ελληνικής σκηνής. Υπήρχαν, για μένα τότε είναι και η πιο σημαντική στιγμή, γιατί εκείνη την εποχή ξεκίνησαν μπάντες όπως η Rotting Christ, η Necromantria, η Marathon, μπάντες που έγραψαν τη δικιά τους ιστορία, ξέρεις, στον χώρο. Για μένα αυτή είναι και η χρυσή περίοδος, γιατί από τότε υπάρχουν πολύ καλές προσπάθειες, αλλά δεν έχω δει κάτι που να με καλύπτει σαν Χρήστο, δεν έχω δει κάτι που να είμαι περήφανος. Ναι, σε γεμίζει δηλαδή. Ναι. Υπάρχουν προσπάθειες σίγουρα, αλλά
μας λείπει κάτι ώστε να μην, που μας κρατάει λίγο πίσω και δεν έχουμε δώσει περισσότερες μπάντες από όσο έπρεπε. Ναι. Γιατί είμαστε φυσικά μια σκηνή που έχει μια ιστορία, αλλά θα μπορούσαν να τον ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Σε τη Flash έχουν ένα αρκετά προσωπικό συνεργάρο. Συμβαίνει το ίδιο σε άλλες χώρες. Πρώτα γίναμε στο εξωτερικό γνωστοί και μετά μας δέχτηκαν στην Ελλάδα. Έτσι γίνεται πάντα στην Ελλάδα. Έχουμε ένα γερό fan base στην Γαλλία, στην Αμερική. Είμαστε πια σε θέση να τουράρουμε και να παίξουμε shows σε όλο τον κόσμο. Όταν φτάνεις σε αυτό το επίπεδο, πιστεύω ότι έχεις καταφέρει κάποια πράγματα ώστε να γίνουν όλα αυτά. Στις εργασιακές μιλάτε και ελληνικά σε ένα film. Ναι. Πιστεύεις πως αυτό μπορεί να συμβεί ότι ένα ολόκληρο κομμάτι να έχει μόνο σε ελληνικά? Υπάρχει περίπτωση να συμβεί? Δεν ξέρω, αυτή την περίοδο δεν θα το έλεγα. Απλά στο Communion πιστεύω το κομμάτι αυτό μας ενέμπνευσε να χρησιμοποιήσουμε τους ελληνικούς στίχους σε αυτό το μικρό σημείο και πιστεύω ότι ήταν και μια πολύ σωστή κίνηση. Τώρα, το αν χρησιμοποιήσουμε ελληνικούς στίχους δεν ξέρω, δεν το βλέπω και τόσο σαν πιθανότητα αυτή τη στιγμή. Και πες μας τώρα μερικά λόγια τους Chaosar. Κοίταξε, οι Chaosar ξεκινήσαν τέλη του 90, θέλοντας να εκφραστώ με άλλο στυλ μουσικής που ήταν το πιο συμφωνικό. Ξεκίνησε σαν ένα προσωπικό project, τώρα πια είμαστε πιο μπάντα θα έλεγα, που μπορεί να κάνει κάποια shows. Ξέρεις, δεν θέλω και πια να το βλέπω πολύ με Septic Flesh, θέλω να αποκοπεί λίγο από το Septic Flesh, γιατί είναι και δύο διαφορετικά είδη. Θα βγάλω ένα νέο δίσκο μετά το νέο το Flesh που είναι να κυκλοφορήσει το φθινόπωρο και βλέποντας και κάνοντας. Αλλά πια είμαστε μπάντα, δεν είμαστε ένα προσωπικό μου project. Γιατί και στο καινούριο άλμπουμ και τα άλλα παιδιά γράψαμε μουσική για πρώτη φορά, δηλαδή, ξέρεις. Και αυτό σημαίνει ότι δουλεύουμε πιο πολύ ως μπάντα. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, μιλώντας για το Titan και όχι μόνο για το Titan, αλλά και για το trade μας. Και στο Communion. Πράγματι, και στο Communion. Πώς ήταν, ας πούμε, για την ορχήστρα για να παίζει μαζί με ένα death metal συγκρότημα για πρώτη φορά? Η μουσική στην ορχήστρα της Πράγας ηχογραφούν κάθε μέρα. Δεν ξέρουν και πολλά για τις δουλειές που κάνουν. Σίγουρα σαν image, ας πούμε, τους φάνηκε λίγο περίεργο που ξέρεις, θα πέσαν σε μια death metal μπάντα, αλλά δεν δώσαν και πολύ σημασία. Είναι πολύ επαγγελματίες, κάνουν πολύ σωστά τη δουλειά τους και είναι συγκεντρωμένοι σε αυτό. Δεν τους νοιάζει και πολύ αν είναι death metal ή pop ή συμφωνική μουσική. Όλα θα τα παίξουν όπως πρέπει και θα δώσουν το καλύτερο πολύ. Δεν πιστεύεις πως είναι κάτι το οποίο πολύ βοηθάει τις πάντες για να τα βρουν στα social media ή επειδή είναι πειρατικό μερικές φορές είναι μεγάλο πρόβλημα? Εγώ πιστεύω ότι βοηθάει δηλαδή, γιατί οι πληροφορίες πια είναι τόσο πολλές που δεν ξέρεις τι να πρωτοδιαλέξεις και τι να πρωτοδείς. Αλλά σαν πάντα πιστεύω ότι και τις νέες αλλά και τις παλιές βοηθάει αρκετά. Σίγουρα οι πωλήσεις έχουν πέσει και παίζει σημαντικό ρόλο το ίντερνετ, αλλά εξίσου, όπως είπα, βοηθάει. Δηλαδή, ξέρεις, και αυτό φαίνεται και στα shows. Βοηθάει ώστε να έχουμε πιο πολύ κόσμο στις συναυλίες μας. Είναι άλλες εποχές αυτή τη στιγμή, κατάλαβες. Οι εξελίξεις τρέχουν και πρέπει να συμβαστούν με τα νέα γεγονότα. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι γενικά το ίντερνετ είναι πλάση για μια μπάντα. Αν το δουλέψεις σωστά και ξέρεις, δεν επαναπαυθεί μόνο στο να κάνει μια φιγούρα ώστε να προβληθεί, μπορεί να το χρησιμοποιήσει ως ένα καλό όπλο ώστε να προβληθεί με ουσία. Είναι το πιο σημαντικό, γιατί ξέρεις, βλέπουμε και πολλές μπάντες που είναι ίντερνετ μπάντες που δεν έχουν κάτι να δώσουν, είναι πολύ άδειες. Μια άλλη ερώτηση. Μουσικές σχολές στην Ελλάδα, πιστεύεις πως είναι ελλειπείς? Ναι. Δηλαδή για μένα πρέπει να αλλάξει το σύστημα, να μην έχουμε το
τόσα πολλά οδεία. Ναι. Εσείς έχουμε τόσα πολλά οδεία που δεν ξέρω κατά πόσο... Όπως και τα φροντιστήρια. Ναι. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα αυτό και ξέρεις, πρέπει να ασχοληθούν οι αρμόδιοι. Δεν έχουμε, ας πούμε, σαν σπουδή σε πανεπιστήμιο τη σύνθεση. Εγώ αναγκάστηκα και έφυγα και πήγα στο Λονδίνο για να σπουδάσω σύνθεση. Η γενική εικόνα είναι ότι επικρατεί ένα μπάχαλο με την οδεία και όποιος θέλει ανοίγει ένα οδείο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Για μένα πρέπει να υπάρχουν λιγότερα οδεία με ποιότητα. Έτσι θα γίνουμε και καλύτερη μουσική και θα αξιοποιήσουμε και τα ταλέντα μας. Όλο αυτό το χάος δεν νομίζω ότι θα μας οδηγήσει πουθενά. Και οι περισσότεροι θα αναγκάζουν να φεύγουν. Ο μεγαλύτερος Έλληνας μουσικός για σένα ποιος είναι? Για μένα είναι ο Ξενάκης. Δηλαδή, είναι ο ιδρυτής της σχολαστικής μουσικής, κατάφερε και έδωσε ένα σπουδαίο έργο σαν συνθέτης στη μοντέρνα περίοδο και για μένα με έχει περάσει πάρα πολύ, θα έλεγα, σαν μουσικό και για μένα είναι ο πιο σημαντικός συνθέτης που έχουμε βγάλει. Μαζί με το Θοδωράκη και το Χατζηδάκη, αλλά ο Ξενάκης έκανε μια υπέρβαση σε ένα είδος που ήταν πολύ πιο δύσκολο, ας πούμε, της μοντέρνας μουσικής. Είναι αυτό και που σε όθησε και πήγες να σπουδάσεις στο Λονδίνο? Κοίταξε, όχι, γιατί ένα άλλο έργο σε έμπνευσε. Ναι, με έμπνευσε ώστε να γίνω μουσικός. Ήταν η οροτελεσία της Άνοιξης του Ίγκορ Στραβίνσκι. Αυτό το έργο άκουσα και είπα, θα ήθελα πολύ να γίνω μουσικός, ξέρεις. Γράφω μουσική για ορχήστρες και για σύνολο. Πάρα πολύ ωραία. Μετά έμαθα και το Ξενάκη και το Πεντερέσκι και όλους τους συνθέτες του 20ου αιώνα. Ναι, μάλιστα. Ναι, η τελευταία ερώτηση είναι ένα μήνυμα στους νέους Έλληνες που θέλουν να ρηφαθούν στη μετέχεια που υπάρχουν. Ναι. Για μένα, όπως είπα και πιο πριν, ότι κάτι λείπει αυτή τη στιγμή στην ελληνική σκηνή και αυτό είναι η πρωτοτυπία. Πρέπει να είσαι original για να καταφέρεις να πεις κάτι μέσω της μουσικής σου. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα να έχεις μια ταυτότητα. Δεν λέμε να φτιάξεις ένα νέο είδος, γιατί ξέρεις, τα πάντα έχουν κορεστεί, αλλά χρειάζεται μια ταυτότητα ώστε να σε κάνει να ξεχωρίσεις. Γι' αυτό και οι μπάντες οι ελληνικές που είναι λίγες μεν έχουν ταυτότητα. Με το που ακούσεις ότι Crisis and Deflash καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για αυτές τις μπάντες. Έχουν το δικό τους ήχο και με αυτό πορεύονται. Με την ταυτότητά τους. Πιστεύεις πως άμα βγάζαμε τις ταμπέλες που δηλαδή αυτό είναι χεγμένο, αυτό είναι φράση, θα υπήρχε πιο πολύ, πώς να σου πω, πειραματισμός στη μουσική? Όχι, εντάξει, μουσική παίζουμε. Ναι. Κατάλαβες, οι ταμπέλες για μένα είναι πιο πολύ για τα ράφια. Ναι, αυτό. Δεν παίζουν μεγάλο ρόλο. Κανένα ρόλο δεν παίζει για μένα. Παίζουμε μουσική, αυτό υπηρετούμε και πρέπει να δώσουμε, όπως είπα, κάτι μέσω της μουσικής μας. Να έχει μια ποιότητα, να έχει κάτι να πει. Ώστε να μην ακούμαστε σαν copycats, ναι. Να μην επαναλαμβανόμαστε, να μην αντιγράφουμε άλλες μπάντες. Γιατί και μετά και το αυτή βαριέται. Είναι πολλά πράγματα. Και η ελληνική σκηνή έχει και αυτή την ξενομανία. Πρώτα θα γίνεις γνωστός έξω και μετά θα σε αποδεχθούν, αλλά δεν έχουμε πάρει. Ξέρεις, έχουμε ένα πολύ γερό fanbase στην Ελλάδα, μας βοηθάει πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια, αλλά κακά τα ψέματα πρέπει να γίνουν τομές και στην ελληνική metal σκηνή ώστε να δώσουμε περισσότερες μπάντες. Στατιστικά, αν το δεις, δεν έχουμε δώσει τόσες πολλές και γι' αυτό κάτι φταίει. Κάτι φταίει. Και τι πιστεύεις? Η προσωπικότητα, η δουλειά, έχουμε και άλλες δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι Έλληνες μουσικοί που θέλουν να κάνουν μια μπάντα. Είναι ο στρατός,
είναι ότι δεν είμαστε στο κέντρο της Ευρώπης, όπως η Γερμανία που κινεί το χώρο. Είναι πολλά προβλήματα, αλλά άμα θέλεις και έχεις όραμα θα τα καταφέρεις. Γιατί και εμείς στην Ελλάδα ζούμε. Δηλαδή η νοοτροπία με λίγα λόγια μερικές φορές. Η νοοτροπία παίζει μεγάλο ρόλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. My journey continues with a ferry trip to the capital city. Athens. Next stop, Greenhouse Studios Athens. There I will meet George Bokos. He's a very experienced musician. One of his great accomplishments was to play guitars in the band Rotting Christ and Nightfall. Right now he has a band called Stone Cold Dead, and he is the owner of Greenhouse Studios. Σε αυτή την κουβέντα που θα κάνουμε. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Και όσο αφορά τώρα από πλευράς μουσικής και συμμετοχής ως κιθαρίστας στα συγκροτήματα, ξεκίνησα ερχόμενος στην Αθήνα, έπαιξα για αρκετά χρόνια στο Obsecration, μια παλιά old school death metal μπάντα. Πριν από αυτό είχα ένα δικό μου συγκρότημα του Exhibition, αλλά δεν κάναμε ποτέ κάτι το ιδιαίτερο, ένα demo και ένα δίσκο που δεν κυκλοφόρησε ποτέ. Συμμετείχα στο εκείνο χώρο για μια πιο μικρή περίοδο. Μετά μπήκα στους Nightfall, που γίναν 2 studio δίσκοι και κάποιες συναυλίες, όχι τόσο πολλές εκείνη την περίοδο. Ήταν εκεί κοντά στο 2003 που το I Am Jesus και το Lisa σαν κυκλοφορεί στο Nightfall. Και το 2005 μπήκα στην θέση του εξαρίστα στο Rotting Christ, με τους οποίους υπήρξα μέχρι το 2012. Έκανα πάρα πολλές περιοδίες μαζί τους για 3 δίσκους που είχαν κυκλοφορήσει μετά το Enthusiasm μέχρι και το ΕΑΛΟ. Σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου, πολύ ωραίες εμπειρίες και μία από τις μπάντες μαζί και με τους Nightfall που άκουγα από μικρός, σε μικρή ηλικία. Είχα μια επαφή με τα συγκροτήματα αυτά. Τα γνώριζα πολύ καλά, δηλαδή, σαν οπαδός. Και μετά από αυτό, πάλι στο μουσικό επίπεδο, δηλαδή σαν κιθαρίστας, έχω κάνει ένα δικό μου συγκρότημα. Ονομάζεται Stone Cold Dead, μαζί με τον Χάρη του Μπαζαρούλα. Και βγάλαμε το πρώτο μας δίσκο τον Νοέμβρη του 2015, όχι 5, που λέγεται Lava Flows. Και αυτή την περίοδο δουλεύουμε πάνω σε ένα EP. Πάνω σε ένα EP. Ναι. Που ευχόμεθα να το έχουμε έτοιμο να το κυκλοφορήσουμε και αρχές του 2018. Τέλος αυτών των πραγμάτων. Ωραία, πολύ ωραία. Ναι, πώς αντιμετωπίζει το ευρύ κοινό στην Ελλάδα τη σκηνή της metal σήμερα σε σχέση με τα 80's? Σε σχέση με τα 80's, θα εντάξει, ωραία ερώτηση, αλλά με την έννοια ότι δεν έζησα και πολύ τα 80's. Αυτά που ξέρω το τι γινόταν στα 80's, ότι το metal ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Μάλλον η εποχή ήταν πολύ δύσκολη για το metal στην Ελλάδα. Ακόμα και τα συγκροτήματα που γίνανε, φτιάξαν πολύ μεγάλο όνομα μετά, The Rotting Christ που ξεκίνησαν το 87 και η Nightfall τέλη 80's. Κάποιες μπάντες όπως οι Flames που ήταν στη δεκαετία του 80. Γνωρίζω ότι αντιμετωπίσαν πολλές δυσκολίες. Τα πράγματα δεν έχουν καμία σχέση με το πώς συμβαίνουν τώρα. Και πόσο μάλλον που ο περισσότερος κόσμος γνώριζε τα μεγάλα συγκροτήματα της δεκαετίας του 80 παγκοσμίως. Για την Ελλάδα και τις συνθήκες που επικρατούσαν, σιγά σιγά κάποιος να ασχοληθεί με αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Και στα 90's δεν υπήρχε πολύ μεγάλη διαφορά σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή πάλι οι δυσκολίες ήταν οι ίδιες. Καταρχάς μόνο και μόνο
πρακτικά πράγματα. Το που μπορεί κάποιος να κάνει πρόβα, να αγοράσει μια κιθάρα, να πάρει έναν εξοπλισμό στοιχειώδη που δεν υπήρχε το ίντερνετ, το κόστος ήταν πολύ μεγάλο, δεν υπήρχε ενημέρωση, πληροφόρηση, οπότε όλος ο κόσμος που ξεκίνησε, δηλαδή εγώ ξεκίνησα στα μέσα της δεκαετίας του 90, αλλά ήταν πολύ πιο δύσκολο τα μέσα να κάνεις μια αρχή, να γράψεις τη μουσική σου και πόσο μάλλον να ακουστείς, που αυτό όσοι το καταφέραμε πραγματικά παλέψαν πάρα πολύ. Δεν έχει σημασία αν θα φτάσει κάπου πολύ ψηλά ή χαμηλά. Το θέμα είναι ο στόχος που βάζεις για σένα να τον έχεις εκπληρώσει. Ακόμα και αν είναι ένα demo. Δηλαδή και αυτό κάποτε δεν ήταν εύκολο. Εγώ δεν ζούσα στην Αθήνα, οπότε το πρώτο μας demo που κάναμε με την μπάντα που σας ανέφερα πριν, έπρεπε να έρθουμε στην Αθήνα, να χωραφίσουμε πολύ λίγες ώρες. Ακόμα τότε τα στούντιο ήταν ακριβά, ήταν πολύ λίγα. Δεν και υπήρχε. Ποιοτικά... Και ποιοτικά είναι το άλλο σημαντικό ζήτημα. Με την έννοια ότι πάλι δεν έχει καμία σχέση η πραγματικότητα με τη σημερινή εποχή. Γιατί τότε ο κόσμος που ασχολούταν με το metal για να ηχογραφήσει ήταν ελάχιστος. Όλο δηλαδή το θέμα, όλος ο κύκλος που κάνουν μια κατάσταση, ένα συγκρότημα να επιβιώσει, ήταν πραγματικά δύσκολος. Μέσα από τη συνεργασία σου με τους Nightfall και τους Rotting Christ, μπορείς να μας μοιραστείς κάποιες εμπειρίες από τα live στο εξωτερικό? Με τους Nightfall είχα την τύχη, όπως σου είπα, να συμμετέχω σε 2 άλμπουμ. Ωστόσο οι συναυλίες μας ήταν λίγες, δεν κάναμε πολλές συναυλίες. Και πόσο μάλλον στο εξωτερικό, δηλαδή δεν είχαμε κάνει κάποια περιοδεία εκείνη την περίοδο. Και μετά από την κυκλοφορία του Λούισα μεσολάβησε ένα κενό διάστημα για τους Nightfall. Και ο καθένας ουσιαστικά πήρε ένα διαφορετικό δρόμο, δηλαδή στο line-up που υπήρχε στο Λίσα, ο Γιώργος ο Κόλλιας μπήκε στους Nile, εγώ μετά από λίγο καιρό μπήκα στο Rotting Christ, ο Μπάμπης συνέχισε με τους Firewind. Δηλαδή ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο line-up με φανταστικούς μουσικούς. Απλά χρονικά και από υποχρεώσεις που προέκυψαν, αυτό δεν μπορούσε να υπάρξει, ας πούμε, σαν μια βάση να κάνουμε συναυλίες. Παρ' όλα αυτά, μόνο και μόνο η συμμετοχή, ας πούμε, και η συνεργασία με αυτούς τους ανθρώπους που ανέφερα και τον Κώστα τον Κυριακόπουλο που έπαιζε τότε μπάσο, με τον οποίο ευθύνης είχε φτιάξει μια καινούργια μπάντα, το The Slayer King. Ήταν σημαντικότατη. Δηλαδή κάθε συνεργασία και κάθε εμπειρία με ανθρώπους που έχουν να σου δώσουν και να δώσεις. Μπορείς είναι φανταστική. Με τους Rotting Christ, εντάξει, οι συναυλίες, δηλαδή στα 7 χρόνια είναι πάνω από 500 συναυλίες που κάνουμε σε όλο τον κόσμο. Εκπληκτικές εμπειρίες. Σε πόσες χώρες περίπου? Σε πόσες χώρες, πολύ χοντρικά, χώρες δύσκολο να αριθμίσω, αλλά μιλάμε για παντού στην Ευρώπη, σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Αμερική, Νότια Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, Ρωσία. Πού είχες παρατηρήσει ότι είχατε μεγάλο κοινό, δηλαδή με πολλούς φαν, ας πούμε, έξω από την Ελλάδα, για σαν Rotting Christ? Εντάξει, πιο φανατικούς θα μπορούσα να σου πω ότι συναντούσαμε στην Ανατολική Ευρώπη και στη Βραζιλία. Και γενικά Λατινική Αμερική. Γιατί εκεί είναι και γενικότερα λίγο πιο φανατικός ο κόσμος για τη μουσική. Αυτή με την έννοια ότι η Κεντρική Ευρώπη έχει ζήσει τόσες πολλές συναυλίες, έχει και άλλη ιδιοσυγκρασία, άλλο τρόπο προσέγγισης σε πράγματα, οπότε αυτό φαίνεται και στη διασκέδαση του κόσμου. Όχι ότι δεν συγκρίνω τώρα, δηλαδή δεν υπάρχει και λόγος, απλά είναι άλλη κουλτούρα, άλλη αίσθηση των πραγμάτων. Ναι, είναι πιο ομά τα πράγματα στη Λατινική Αμερική, ας πούμε, είναι πολύ πιο εγκάρδη, φιλική και στην Αμερική συναντήσαμε το ίδιο. Ναι, σαν μουσικός, πες μας μερικά λόγια για το από πού αντλείς έμπνευση για να γράφεις τη μουσική. Πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς, η ίδια η μουσική και η τέχνη γενικότερα. Πολλά αντικείμενα, πολλά μουσικά κομμάτια διαφορετικού είδους μουσικές, οι ίδιοι μουσικοί σαν χαρακτήρες και σαν άνθρωποι, σαν παίχτες, συγκεκριμένα ως προς ένα όργανο. Η φύση, νιώθω μια σύνδεση με την εδαφική φύση, δηλαδή και ο τίτλος του δίσκου που είναι Lava Flows, έχει να κάνει
το επέδαφος, με το πέτρωμα. Έχει μια δύναμη η φύση όταν βλέπεις, ας πούμε, έναν όγκο που υπάρχει εκεί εκατομμύρια χρόνια και ταλάσσεται με πολύ αργούς ρυθμούς. Αντλώ εικόνες από παντού, ακόμα και από την πόλη. Και το θέμα είναι όμως ότι όλα αυτά, κάποια στιγμή που εσύ δεν προγραμματίζεις ποτέ, που είναι μαγική αυτή τη στιγμή, έρχεται και απλά πιάνεις την κιθάρα ή το όργανο που είσαι εξασκημένος και έρχεται. Το inspiration και λες. Αυτό. Και εκεί είναι η μαγεία της υπόθεσης. Δεν είναι τίποτα οργανωμένο, τίποτα προγραμματισμένο. Και εκεί αρχίζει και ρέει όλη αυτή η ενέργεια που έχεις μαζέψει, ας πούμε. Με το Grindhouse Studios, πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα να φτιάξει πόσο στούντιο? Πολύ ενδιαφέρον. Η ερώτηση, να κάνω έτσι μια σύντομη αναδρομή, δεν θέλω να σας κουράσω με αυτό. Σπούδασα στην Κέρκυρα στο Μουσικό Πανεπιστήμιο, που εκεί υπήρχε και τμήμα ηχοληψίας και μουσικής τεχνολογίας. Οπότε εκεί ήταν το πρώτο μου ερέθισμα ότι πέρα από το μουσικό κομμάτι μου είδα ενδιαφέρον και σε αυτό. Στην ηχογράφηση, στην ηχοληψία. Πολύ βασικές γνώσεις φυσικά, δεν είναι ότι μου έδωσε τα πάντα αυτό το πράγμα, αλλά εκεί μπήκε το μικρόβιο, ας το πούμε έτσι. Μετά, ερχόμενοι στην Αθήνα να γράψουμε τον πρώτο δίσκο που δεν κυκλοφόρησε ποτέ, όπως σου είπα. Αυτό, ναι. Αυτό ήταν μια τραυματική εμπειρία. Γιατί ήταν ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν μας άρεσε καθόλου, ηχητικά. Όχι ότι εμείς ήμασταν άψογοι και προετοιμασμένοι σε όλα και να λέμε και τα αρνητικά τα δικά μας. Αλλά το θέμα είναι ότι με δεδομένο την εποχή και το απίστευτο για μένα πόσο που δώσαμε τότε και το αποτέλεσμα που πήραμε, είχα απογοητευτεί πάρα πολύ. Και ήμουν ακόμα στην Κέρκυρα, είχα ήδη δηλαδή να ασχολούμαι με αυτό το πράγμα, να κάνω κάποιες ηχογραφήσεις μόνος μου. Και ξέρεις, καιρό με τον καιρό λέω θέλω να το κάνω. Και πάντα μου άρεσε καταρχάς και η εικόνα και το vibe και η αίσθηση του στούντιου, της ηχογράφησης. Ο χώρος δηλαδή έχει κάτι το οποίο είπες πριν, μιλήσαμε για έμπνευση. Είναι και αυτό ένα κομμάτι. Δηλαδή να έχεις ένα χώρο τον οποίο να σε εμπνέει. Δηλαδή όσες φορές έμπαινα σε ένα στούντιο ηχογράφησης, ένιωθα όμορφα. Και οικία, δηλαδή μου άρεσε να είμαι σε αυτόν τον χώρο. Εκεί λοιπόν ξεκίνησε, ας πούμε, έτσι, η πρώτη επαφή, καμία σχέση όχι επαγγελματικά, αλλά οι πρώτες γνώσεις, που και αυτές φυσικά ήταν λίγες. Μετά, ερχόμενοι στην Αθήνα, έκανα κάποιες ηχογραφήσεις και κάποιες μίξεις σε μπάντες που έπαιζα εκείνη την περίοδο. Υπήρξε μια 7ετία πολύ σημαντική με δουλειές που κάναμε μαζί με τον συνεργάτη μου, τον Βασίλη του Κουβάτσο. Όπου εκεί λαμβάναμε μαζί παραγωγές, όπως συγκροτήματα εδώ Ελλάδα, αλλά και του εξωτερικού. Έχουν έρθει συγκροτήματα και απ' έξω που ηχογραφήσαν εδώ πέρα. Από τις πιο σημαντικές να αναφέρω τους Μέλεκες. Κάναμε το τελευταίο δίσκο ηχογράφηση μπάσου, κιθάρας και φωνητικών. Αυτά γίνανε στο στούντιο και συνεχίζουμε. Δηλαδή, κάθε στόχος που βάζεις είναι να γίνεις καλύτερος και καλύτερος και καλύτερος. Τα Grindhouse Studios απευθύνονται σε όλα τα είδη των μουσικών ή αποκλειστικά rock και metal? Κοίταξε, θα έλεγα ότι και από τις δουλειές που έχουμε κάνει τόσα χρόνια απευθύνεται κυρίως σε metal και rock συγκροτήματα, με την έννοια ότι θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να κατέχει κάποιος και να γνωρίζει το είδος σαν ακροατής. Αλλά αν μιλήσουμε για το πιο μεγάλο κομμάτι που είναι η παραγωγή, εκεί η δουλειά και η συνεργασία που γίνεται είναι σε όλους τους τομείς. Σε ενορχήστρωση, στον ήχο, σε τι ήχο θα χρησιμοποιήσει το κάθε όργανο, σε τρόπο παίξηματος, σε επιλογή μουσικών, σε επιλογή άλλων οργάνων που μπορεί να μην υπήρχαν. Αυτά είναι η βάση. Αν κάτι από αυτά υστερεί, κανένα μηχάνημα, το πιο τέλειος παραγωγός να έρθει οτιδήποτε, δεν θα φτάσει στο αποτέλεσμα που θέλεις. Πιστεύεις πως το ίντερνετ και τα social media στην εποχή μας βοηθάνε στην πρόθεση νέας μουσικής ή έχεις περισσότερες αρνητικές από ότι θετικές συνέπειες στη μουσική σκηνή? Πιστεύω ότι βοηθάνε σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό.
Δηλαδή μόνο και μόνο το γεγονός ότι έχεις ένα υλικό το οποίο ανεβαίνει στο διαδίκτυο και μπορεί να το ακούσει ανά πάσα στιγμή οποιοδήποτε, οπουδήποτε στον πλανήτη, Ναι. που πριν 20 χρόνια δεν υπήρχε. Ήταν αδιανόητο Ναι. να γίνει, είναι θετικότατο. Ναι. Το θέμα είναι ότι αυτό έχει δημιουργήσει μια τεράστια επιπληροφόρηση. Και σε αυτό συμβαίνει πάρα πολλοί κόσμος από κάνει αυτή την κουβέντα. Ναι. Είναι τόσο πολύ πληροφορία και όχι μόνο στη μουσική, στα πάντα. Σε όλα. Στα πάντα. Που όλοι, ειδικά συγκροτήματα και καλλιτέχνες που ξεκινάνε, που δεν έχουν μια τεράστια δισκογραφία, που δεν έχουν πίσω τους κόσμο που τους γνωρίζει ήδη, το πιο πιθανό είναι να είναι απλά ένα scroll down σε κάποιον που ψάχνει. Δηλαδή, και για τον ίδιο τον ακροατή είναι δύσκολο. Είναι απίστευτη πληροφόρηση. Δηλαδή, τι να πρωτοακούσει και τι να πρωτοψάξει κανείς, για να πεις ότι θα αφιερώσει και χρόνο για να ακούσει τη μουσική πραγματικά. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ναι, ζούμε σε μια εποχή που σιγά σιγά το βινίλιο κρατά όλο ένα και περισσότερο το ενδιαφέρον του κοινού πάλι. Σε μια εποχή που όλα σχεδόν γίνονται ηλεκτρονικά, ποιος πιστεύεις ότι μπορεί να είναι ο βασικός λόγος που γίνεται αυτό? Ναι, αυτό είναι ένα από τα θετικά που το συνδέει με την προηγούμενη σου ερώτηση. Ναι. Καταρχάς για μένα το βινίλιο δεν είναι μόδα. Δεν θεωρώ κάτι μόδα που υπάρχει τόσα χρόνια. Κάνει τον κύκλο του, δηλαδή πέρασε μια φάση και λόγω είχε το CD, είναι πιο μεγάλο σε διάσταση, είναι το χαρτόνι, ειδικά αν είναι gatefold το ανοίγεις, έχει το artwork που φαίνεται πιο μεγάλο, είναι πιο πλησιακό, έχει μια συγκεκριμένη μυρωδιά, ας πούμε, όπως και το CD, που ο κόσμος συνδέεται με αυτό. Ναι. Του αρέσει αυτή η διαδικασία. Οι αισθήσεις δηλαδή παίζουν και αυτό το ρόλο. Βέβαια, ότι βέβαια. η αφή, Είναι κάτι το οποίο πιάνεις και θα κάτσεις να το δεις, θα χαζέψεις το artwork, θα διαβάσεις τους στίχους. Ναι, ναι. Είναι μια ωραία διαδικασία. Που φυσικά ο κόσμος που μεγάλωσε στην γενιά την πιο ψηφιακή με MP3, ναι μεν πιστεύω ότι χάνει κάτι πάρα πολύ ωραίο, αλλά τη στιγμή που υπάρχει ακόμα σημαίνει ότι μπορεί να το βρει. Άρα μπορεί να ζήσει αυτή την εμπειρία. Ναι. Είναι όμως, δεν είναι στην καθημερινότητά του. Δεν είναι αυτό που εγώ, ας πούμε, ανέβαινα στην Αθήνα για να αγοράσω δίσκους. Ναι. Αυτό δύσκολα το κάνει κάποιος τώρα. Παρ' όλα αυτά όμως, το γεγονός ότι υπάρχει ακόμα σημαίνει ότι ο κόσμος εξακολουθεί και αγαπάει ένα φυσικό μέσο και όχι μόνο κάτι άλλο. Βέβαια, βρίσκω λίγο περιβολικό το κόστος. Μάλλον την τιμή πώλησης των βινιλίων. Τη βρίσκω λίγο περιβολική, με την έννοια ότι δεν μπορεί ένας μέσος άνθρωπος δηλαδή με το ζόρι να καταφέρει να πάρει ένα βινίλιο το μήνα και ούτε. Κάνει 25 ευρώ, 20 Ναι, και ούτε. Ειδικά με τα εισοδήματα τώρα, πού να μπορέσει να το πάρει κοινό κυκλοφορία. Πόσο πιστεύεις ότι μπορεί να επηρεάσει η οικονομική κρίση στη μουσική αγορά στην Ελλάδα? Μιας και λέμε και για αυτά. Ότι επηρέασε? Πάρα πολύ. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα επηρέασε. Νομίζω φέτος, έτσι από κουβέντα που κάνω και με πολύ κόσμο που έχει στούντιο κτλ. Είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Όχι κάτι το τρομερό. Αν το διαχωρίσω δηλαδή σε στούντιο ηχογραφήσεων και σε συγκροτήματα, νομίζω τα στούντιο, ειδικά αυτά που είχαν κυκλοφορήθηκαν, πέρασαν πολύ δύσκολες εποχές. Γιατί αυτό σημαίνει έχεις και έξοδα, υπάρχει. Εντάξει, μην το βαθύνουμε τώρα για φόρους και όλα αυτά εκεί που σε τσακίζουν κανονικά, αλλά τα περισσότερα στούντιο δηλαδή στηριζόντουσαν στην πρόβα για να επιζήσουν. Και περάσανε χρόνια τα οποία ήταν πολύ δύσκολα. Όχι ότι ακόμα θεωρώ ότι είναι κάπως καλύτερα. Δεν είμαι ούτε υπεραισιόδοξος, ούτε τα πράγματα. Δηλαδή δεν ακούω ότι όλο τον χρόνο κανένας δεν έχει δουλειά, να το πω έτσι πρακτικά. Ούτε ότι γίνεται χαμός και τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Είναι και η φύση της δουλειάς έτσι. Δηλαδή υπάρχουν μήνες που μπορεί να έχεις 2-3 project μέσα και να δουλεύεις συνέχεια, μετά 3 μήνες να μην έχεις. Από όλο τον κόσμο που το ακούω αυτό το πράγμα και θέλει συνέχεια να το κυνηγάς για να υπάρχει αυτή η ροή. Τώρα στο καλλιτεχνικό κομμάτι, δηλαδή στον κόσμο που γράφει μουσική, νομίζω ότι το οικονομικό κομμάτι επηρέασε αρνητικά.
Ότι ο κόσμος γιατί όλο είναι κύκλος. Δεν είχε λεφτά να κάνει μια καλύτερη ηχογράφηση, είτε να πληρώσει για ένα εξώφυλλο, οπότε πάρα πολλοί κόσμος τα κάνει DIY στο σπίτι του. Υπάρχουν μέσα πλέον να κάνεις οικονομικά πράγματα και πολύ αξιοπρεπή. Και ειδικά αν κάποιος έχει και μια εμπειρία και τεχνογνωσία, γίνονται φοβερά πράγματα και με αυτόν τον τρόπο. Οπότε περνάει σε πιο προσωπικό επίπεδο το να κάνεις πράγματα μόνος σου, το οποίο είναι θεμιτό, δηλαδή σου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Αλλά σε κάποια πράγματα θα χάσεις από ποιότητα. Και μόνο το λέω ότι όταν συνεργάζεσαι με κάποιον που είναι η δουλειά του αυτή, έχει να σου παρέχει 5 επιλογές και 5 πράγματα παραπάνω, τις οποίες όχι επειδή δεν έχεις ένα καλό ηχείο, επειδή δεν είναι αυτή η καθημερινότητά σου. Για να πάρεις κάποιες αποφάσεις που θα τις έπαιρνε κάποιος άλλος πιο γρήγορα και πιο σωστά, να το πω. Δεν μου αρέσει πολύ η λέξη, αλλά τέλος πάντων. Είναι η δουλειά του αυτή. Ναι, δηλαδή επηρέασε αυτό το κομμάτι. Από την άλλη όμως, δεν θεωρώ τυχαίο ότι όλη αυτή η άνθηση σε συγκροτήματα και σε κόσμο που πηγαίνει προς συναυλίες έγινε εν μέσω κρίσης. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Δηλαδή, τι πιστεύεις ότι τους προώθησε το κομμάτι? Καταρχάς, πολύ περισσότερος κόσμος για να ξεχαστεί, να αφήσει τα προβλήματά του. Δηλαδή, όχι, δεν σημαίνει ότι ασχολείται επαγγελματικά. Έτσι, φτιάχτηκαν νέες μπάντες, γραφτήκαν ενδιαφέρον δουλειές, συναυλίες παραπάνω, με φθηνό εισιτήριο, να μπορεί να πηγαίνει ο κόσμος. 5-10 ευρώ. Ένας άλλος λόγος που ανέβηκε, ας πούμε, ο κόσμος που πηγαίνει σε συναυλίες. Εκεί που θέλει να πάει σε ένα συγκρότημα που έρχεται απ' έξω και έχει 25-30-40 ευρώ, θα πάει σε ένα συγκρότημα το οποίο ναι, δεν είναι το πιο γνωστό, ας πούμε, αλλά θα στηρίξει από αυτό που έχει 5 ευρώ. Και αυτό μετά από ένα χρόνο έφερε το διπλάσιο κόσμο σε αυτή τη συναυλία. Οπότε σε αυτό το κομμάτι θεωρώ ότι βοήθησε. Δηλαδή πέσανε τιμές σε κάποια πράγματα, ο κόσμος στράφηκε να δημιουργήσει, να περάσει καλά στην τελική, ας πούμε, γιατί πραγματικά έχει ένα σωρό προβλήματα. Και ούτως ή άλλως η τέχνη πάντα έχει άνθηση σε δύσκολες στιγμές. Και δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο τα τελευταία 5-10 χρόνια, πιο πολύ 5. Η άνοδος είναι για μένα έτσι, σε όλο αυτό το κομμάτι. Πριν κλείσουμε ένα μήνυμα στους νέους Έλληνες που θέλουν να ασχοληθούν επαγγελματικά με τη metal. Επαγγελματικά πάλι όμως, εντάξει, δεν θα το περιόριζα εκεί. Θα έλεγα κυνηγήστε όσο μπορείτε να κάνετε αυτό που αγαπάτε. Με όλη σας τη δύναμη. Και όσο μπορείτε. Έχετε κάποια δουλειά, υπάρχει δυσκολία, δεν έχετε δουλειά, βρείτε το χρόνο να δώσετε την ενέργειά σας σε αυτό το πράγμα και αν είναι να έρθει και να είναι αυτό το επάγγελμά σας και το βιοποριστικό, ας πούμε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Και άλλο να είσαι 18-20 χρονών, άλλο να είσαι 40. Οι υποχρεώσεις είναι πολύ διαφορετικές και όλα αυτά πρέπει να λαμβάνουν υπόψη. Οπότε έχει να κάνει με το σε τι ηλικία βρίσκεται κάποιος που ξεκινάει και το τι θέλει να κάνει. Αλλά με γνώμονα και παρονομαστεί ότι το γουστάρεις 100% αυτό που κάνεις και όχι για να βγάλεις λεφτά, για να γίνεις γνωστός, για εκείνο, για... Αν έρθει κάτι από αυτά, καλώς. Ο στόχος είναι ότι τη στιγμή που δημιουργείς κάτι, εσύ περνάς καλά. Αν αυτό αρέσει σε 5, 10.000 και σου φέρει και έσοδα, ακόμα καλύτερα. Αν δεν γίνει, οκ. Το παλεύεις για να γίνει μέχρι εκεί που μπορεί να φτάσεις στον καθένα. Δηλαδή είναι θέμα προτεραιοτήτων και χαρακτήρα. Απλά για να δεις και μέχρι πού μπορείς να φτάσεις. Αυτό είναι και το ενδιαφέρον, να δεις πού θα σε φτάσει όλο αυτό. Ακριβώς. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Και εγώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ και... καλά. Ναι. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Before I go to the next interview, I stop at the shop Full Moon, a very popular metal and alternative shop for the Athenian metalheads.
κυρίως για hard rock και heavy metal συγκροτήματα και ιδίως τα κλασικά όπως Metallica, Iron Maiden, AC/DC, είναι από τις πρώτες μπάντες που φεύγουν γενικώς. Όχι αντιθέτως, νομίζω ότι υπάρχει πολύ ενδιαφέρον από τον κόσμο, απλά είναι λίγο δύσπιστοι στο να ακούσουμε καινούργια συγκροτήματα από ό,τι καταλαβαίνω από το εισιτήριό μου και παραμένουμε σαν κοινό σε κάποια πολύ καλά της δικής μας κοινής συγκροτήματα που είναι ακόμα ενεργά φυσικά και πολύ αξιόλογα και νομίζω όμως ότι μέσω αυτού δεν δίνουμε έτσι πολύ χώρο στο να προωθήσουμε νέα συγκροτήματα και εξίσου πολύ καλά. Υπήρχαν αρκετά που δυστυχώς, μάλλον λόγω κρίσης τα τελευταία χρόνια, είτε έκλεισαν τελείως είτε μεταφέρθηκαν, αλλά ακόμα μπορεί να βρει κάποιος αρκετά ειδικά στο κέντρο. Σίγουρα υπάρχει το Underground Cafe που έχει ανοίξει δίπλα και το μπαράκι club, το Ragnarok. Υπάρχει το Rainbow που είναι στο Κεραμικό, όπου και εκεί παίζουν πολύ καλή μουσική σε αυτό το είδος. Και με το καλό θα πάω σήμερα το βράδυ να δω τι θα παίξει. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ για το χρόνο σας. Θα μας βρείτε στην Ορμάνο 7 στο Μοναστηράκι και στο Μισθοκλέο 42 στα Εξάρχεια. Μπορείτε επίσης να μας επισκεφτείτε στη ηλεκτρονική μας σελίδα στο fullmoonstore.gr. My trip leads me to another studio. But this time I will not interview the owner, but the frontman of the metal band Loth, Nikos Mays. He has a very interesting and inspiring story to tell. Γεια σου Νίκο, εδώ έχουμε τον Νίκο από τους Loth, ο οποίος θα μας πει λίγα λόγια για τους Loth. Οι Loth καταρχάς δημιουργήθηκαν από την Τριστέσα των Αστάρτε, πίσω το 1995 περίπου. Κρατήσανε το όνομα Loth περίπου 2 χρόνια μέχρι το 1997 που ηχογραφήσαν το πρώτο EP και σαν πρώτη γυναικεία all-female black metal μπάντα. Στη συνέχεια, ένα χρόνο μετά, άλλαξαν το όνομά τους σε Astarte, όπου βγάλανε αρκετούς δίσκους με αυτό το όνομα, μέχρι πάλι να ξανασχοληθούμε μετά από πάρα πολλά χρόνια με την Tristessa, μαζί με μένα και κάποια άλλα παιδιά, να ξαναεπαναδραστηριοποιήσουμε τους Loth σε ένα άλλο πλαίσιο, πιο πολύ προς το death, με διαφορετικές επιρροές. Οι Loth, αφού κάνουν κάποια live το 2004, ήταν ενεργοί 2004 με 2006, καλώς ή κακώς αφαιθήκαν εκτός πάλι δραστηριότητας, γιατί ασχολιόμασταν εκείνη την εποχή με Astarte πιο πολύ. Και το 2013 αποφασίσαμε πάλι να προχωρήσουμε τους Loth σε νέα βάση, με νέα μέλη, με βασικά μέλη των Σέτες, Κιθάρες και τον Βάιλορ, με αυτά 2 παιδιά, τη Μαρία Μπάσο, αλλά δυστυχώς οι καταστάσεις λόγω της αρρώστιας της Μαρίας, της Tristessa, δεν μας άφησαν να προχωρήσουμε όπως θέλαμε. Βέβαια, θελήσαμε να προχωρήσουμε την όλη διαδικασία της μπάντας, να ολοκληρώσουμε το δίσκο όπου είχαμε στα σκαριά, με σκοπό να τιμήσουμε και την Μαρία και τη μνήμη της και να προχωρήσουμε αυτό που θα ήθελε και αυτή. Το black metal στη Βόρεια Ευρώπη αποτελεί σχεδόν παράδοση πλέον. Συμβαίνει το ίδιο και στο ελληνικό μουσικό χώρο. Η Ελλάδα πιστεύω πλέον έχει μια μεγάλη παράδοση στο black metal. Αρκετές μπάντες ήταν από τις πρωτοπόρες και της τότε εποχής, από Rotten Christ, Varathron, Necromantia, Kavir, η κάθε μπάντα με το δικό τους τρόπο. Υπάρχουν βέβαια πάρα πολλές μπάντες στην Ελλάδα που ασχολούνται με το black metal και θεωρώ ότι είναι το καλύτερο παρακλάδι που υπάρχει στην Ελλάδα και πρεσβευτεί στο εξωτερικό σαν μουσική. Ναι, και οι διαφορές, ας πούμε, υπάρχουν διαφορές μεταξύ σκανδιναβικό black metal και ελληνικό. Θεωρώ ότι το σκανδιναβικό είναι πιο ψυχρό σε εισαγωγικά
στο συναίσθημα που προσδίδει με τη μουσική, ενώ εν αντιθέσει το ελληνικό black metal έχει πιο πολύ, θα έλεγα, το συναισθηματικό στοιχείο. Τη μελωδία, τη θλίψη. Είμαστε με κάποιο τρόπο πιο δεμένοι με αυτές τις έννοιες. Η Αστάρτη ήταν το πρώτο γυναικείο ελληνικό black metal συγκρότημα, όπως είπες και πριν ανέφερες. Ποιες ήταν οι πρώτες αντιδράσεις στον χώρο και πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να σταθεί μόνο του ένα τέτοιο συγκρότημα εκείνη την εποχή? Εκείνη την εποχή κατακριτό ήταν γενικά το black metal. Όσο το να είσαι μια γυναικεία μπάντα, η οποία θέλεις να μπει σε, ας το πούμε, εκείνη της εποχή αντρικές υποθέσεις και να προσπαθήσεις να πάρεις μια θέση στο συγκεκριμένο χώρο. Οι Αστάρτε το καταφέραν αυτό με έναν καταπληκτικό δίσκο, το Doom Dark Years, που ακόμα και μετά από τόσα χρόνια θεωρείται από τους πιο αξιόλογους της εποχής. Και οι αντιδράσεις φυσικά ήταν αρκετά μεγάλες τότε, και επί προσωπικού δηλαδή. Βέβαια αυτό δεν πτώησε την Τριστέσα και συνέχισε να βγάζει δίσκους, μέχρι που απλά ήρθε η αναγνώριση από μια ευρύτερη μάζα κόσμου και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Οπότε θεωρώ ότι αποτελεί και προσωπική δικαίωση όλης αυτής της προσπάθειας. Και δεν είναι τυχαίο βέβαια ότι η Μαρία αποτελεί ένα είδωλο, θα το πω, για αρκετές κοπέλες που θέλουν να ασχοληθούν με τον ακραίο χώρο. Και όπως έχω μιλήσει και εγώ με αρκετές κοπέλες προσωπικά και μου το έχουν πει ότι θεωρούν ένα άτομο το οποίο σέβονται ιδιαίτερα και τις όθησε να ασχοληθούν με τον ακραίο χώρο της μουσικής. Έχω ακούσει και Αντέλα Κόσοφ, για παράδειγμα. Ναι. Death metal μένα, αλλά... Ναι, και υπάρχει και μια ιστορία που δεν ξέρουν πολλοί, όπου είχε προκύψει και μια συνεργασία της Μαρίας με την Άντζελα Γκόσο από Arch Enemy με το κομμάτι Black at Heart, που ήταν στο δίσκο το Demonized. Τότε δεν γνωριζόταν η Μαρία με την Άντζελα Γκόσο. Η Μαρία είχε βγάλει αρκετούς δίσκους πριν πάει ακόμα στο Arch Enemy. Είχε έρθει σε επικοινωνία η Άντζελα Γκόσο γιατί έγραφε ένα βιβλίο σχετικά με το πώς ξεκίνησε η παρουσία των γυναικών στο black metal, στο death metal, και είχε επικοινωνήσει μαζί της για μια συνέντευξη που δυστυχώς ακόμα δεν έχει δημοσιευθεί γενικά το βιβλίο, οπότε μάλλον έχουν μείνει εκτός. Αλλά έτσι ήταν το πρώτο έναυσμα για να γίνει αυτή η συνεργασία και αυτή η καλή επικοινωνία που είχαν μεταξύ τους. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Κρίμα που δεν έχει βγει αυτό. Πιστεύω πως ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Ναι. Υπήρχαν και υπάρχουν αρκετές συνεργασίες ξένων συγκροτημάτων και καλλιτεχνών. Ήταν ευκολότερο παλιότερα να επιτευχθεί κάτι τέτοιο ή σήμερα με τα social media τα πράγματα έχουν ευκολύνει στις διεθνές συνεργασίες? Θεωρώ ότι έχουν απλουστευτεί τα πράγματα πλέον. Ακόμα και σε μίξεις, master που κάνεις σε χώρες του εξωτερικού, δεν χρειάζεται καν να πας, που βέβαια πολλές φορές είναι καλό να έχεις φυσική παρουσία, αλλά λόγω κόστους και χρημάτων πολλές φορές είναι δύσκολο η μετάβαση σε κάποιο στούντιο από Αμερική, Γερμανία, οπουδήποτε τέλος πάντων. Αλλά φυσικά οι συνεργασίες είναι πολύ πιο εύκολες, γιατί πολλοί καλλιτέχνες έχουν προσωπικά στούντιο, είναι πιο εύκολο να πας πλέον σε ένα στούντιο και να γράψεις ένα κομμάτι, ενώ παλιά ήταν πολύ δύσκολες οι όλες οι διαδικασίες επικοινωνίας και το να κάνεις απλά πράγματα. Οπότε ναι, θεωρώ ότι η τεχνολογία έχει βοηθήσει πολύ στη συνεργασία ατόμων από διαφορετικές χώρες. Μπορεί να βγάλεις πλέον ένα δίσκο και τα μέλη να είναι σε διαφορετικές υπήρους. Ναι. Στο εξωτερικό είναι αρκετά συχνό φαινόμενο πλέον ένα συγκρότημα να έχει frontwoman. Η Μαρία ήταν αναμφισβήτητα ένα πολύ καλό παράδειγμα για γυναικείο συγκρότημα και παραμένει ακόμα ένα δυνατό όνομα ανάμεσά μας. Πιστεύεις πως οι ευκαιρίες για μια γυναίκα μουσικό είναι στην Ελλάδα οι ίδιες με αυτές στο εξωτερικό? Θεωρώ ότι θέλει πολλή δουλειά. Είτε είσαι γυναίκα είτε είσαι άντρας. Ναι. Δεν υπάρχει για μένα κάποια διαφορά. Απλά όταν είσαι γυναίκα η αρχή είναι δύσκολη. Δηλαδή πρέπει να αποδείξεις πραγματικά ότι μπορείς να σταθείς στις απαιτήσεις που έχει ένα τόσο σκληρό είδος και σε αντιλήψεις και σε αντοχές. Εδώ πολλοί άντρες δεν υπάρχουν. Δηλαδή δεν ασχολούνται τόσο σοβαρά, τόσο επαγγελματικά με την ίδια μουσική. Δηλαδή πιστεύω ότι πρέπει να έχεις επιμονή και η όρεξη για δουλειά να είναι συνεχόμενη. Δηλαδή δεν μπορείς να τα παρατάς, να ξαναρχίζεις.
Να υπάρχει ψυχή, ας πούμε. Θέλει ψυχή. Πολλοί νομίζουν ότι είναι πολύ απλό. Πάνε, γράφουν 2 πράγματα στο σπίτι τους, βγάζουν ένα δίσκο με μέτρες παραγωγές. Γενικά δεν έχει γίνει πολλή προεργασία όσον αφορά την τελική απόδοση της μουσικής τους. Πλέον έχουμε ένα home studio το οποίο μπορούμε να παράξουμε μουσική. Το θέμα είναι τι δυνατότητες έχεις να κάνεις ένα καλό αποτέλεσμα και να μπεις σε ένα πιο ανταγωνιστικό επίπεδο και η μουσική σου να ακούγεται το ίδιο καλά μετά από 10 χρόνια. Ναι. Και να μην είναι απλά κάτι πρόχειρο να το βγάλεις για μία στιγμή, για 6 μήνες και μετά απλά να μην το ξανακούσει κανένας. Οι Loth σαν συγκρότημα έχουν έδρα στην Ελλάδα. Πώς είναι για ένα black metal συγκρότημα σε αυτή τη χώρα να οργανώνει τις πρόβες της και πόσα στούντιο μπορεί να τηρούν τις προδιαγραφές μιας καλής επαγγελματικής ηχογράφησης? Πλέον υπάρχουν αρκετά στούντιο. Δεν νομίζω ότι στερούμαστε ούτε εξοπλισμού πλέον, ούτε ανθρώπων που γνωρίζουν από μουσική και μπορούν να σου αποφέρουν ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Απλά οι επιλογές που διαλέγουν και κάποιες μπάντες και εμείς προσωπικά κάποιες φορές να βγούμε προς τα έξω είναι ότι είναι θέμα νοοτροπίας. Είναι δηλαδή κατά πόσο θέλεις να έχει κάποια διαφορετική νοοτροπία η μουσική σου ή κάποιον άλλο αέρα από αυτόν που εσύ είσαι γνωρίζεις. Μπορεί να κάνεις μια πεντακάθαρη παραγωγή, μια ωραία παραγωγή, αλλά θες να δώσεις κάτι διαφορετικό από όσο είναι ίσως η δικιά σου αντίληψη και να έχει κάτι πιο ιδιαίτερο. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν και αυτή τη δουλειά πολύ περισσότερα χρόνια από εμάς. Ναι. Όπως και για το δίσκο των Loth, ας πούμε, που είχαμε την τιμή να δουλέψουμε με τον Άκτα τα Τίκο Τίκο, δηλαδή που έχουν γράψει η Sentence, η Πάλαια Ναζαρέν, η Σονάτα Άρκτικα, πολύ μεγάλες μπάντες και είχαμε την ευκαιρία να δουλέψουμε μαζί τους. Και το αποτέλεσμα πιστεύω μας έχει δικαιώσει κιόλας. Ωραία. Το ελληνικό κοινό της metal είναι αρκετά ισχυρό και πιστό στις πάντες που αγαπάει. Έχεις να μας πεις κάποιες διαφορές του ελληνικού κοινού σε σχέση με το εξωτερικό? Πιστεύω το ελληνικό κοινό όντως παραμένει πιστό σε κάποιες ιδιαίτερα μπάντες που αγαπάει. Βέβαια είναι λίγο πιο δύσκολο να δοκιμάσει νέα είδη, θα έλεγα, και πιο ιδιαίτερους ήχους. Ναι. Τουλάχιστον σε μαζικότητα. Δεν είναι ότι δεν υπάρχουν παιδιά που ακούνε και πιο ιδιαίτερα στυλ, αλλά η γενικότερη μάζα είναι πολύ συγκεκριμένα στα ακούσματα. Δηλαδή είναι στις μεγάλες μπάντες. Θα ήταν πολύ πιο καλό αν μπορούσαμε να στηρίζουμε και τις μικρότερες μπάντες εξίσου, αλλά πιστεύω ότι αυτό έχει να κάνει και με την οικονομική κατάσταση πλέον που υπάρχει στην Ελλάδα. Μερικά λόγια για το μέλλον της metal στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι πλέον υπάρχουν αρκετές μπάντες που δουλεύουν προς τη σωστή κατεύθυνση, με καλές παραγωγές, αρκετές μπάντες δοκιμάζουν και τύχη τους έξω, συμμετέχουν σε φεστιβάλ, κάνουν περιοδίες. Απλά θέλει μια συνεχόμενη παρουσία. Ναι. Αν θες δηλαδή να καθιερωθείς σαν μουσική μπάντα και σε κάποιο είδος, πρέπει να υπάρχει μια, για μένα, δισκογραφική τουλάχιστον για αρχή παρουσία και να μην αφήνεται ένα μεγάλο χρονικό περιθώριο ανάμεσα σε κυκλοφορίες. Δυστυχώς υπάρχουν μια πλειάδα από κυκλοφορίες παγκοσμίως, οπότε αν κάνεις εσύ 5 χρόνια να βγάλεις ένα δίσκο, δυστυχώς πλέον εύκολα να ξεχνείς. Ενώ είχαν ιδιαιτερότητες, ήταν καλές, απλά χαθήκανε μέσα στον χρόνο, κυριολεκτικά. Ναι. Πες μας λίγα λόγια για το νέο άλμπουμ. Το νέο άλμπουμ ονομάζεται Αθάνατη, φυσικά είναι αφιερωμένο στην Τριστέσα, τον Αστάρτε. Είναι ένας δίσκος με ιδιαίτερη σημασία για όλα τα μέλη, εννοείται και προσωπικά για μένα. Έχουμε κάνει ό,τι μπορούσαμε για να είναι πιο άρδιος αυτός ο δίσκος, ο οποίος γενικά έχει μέσα διάφορα συναισθήματα. Δεν είναι κάτι ή παίζουμε black metal, ή παίζουμε death metal, ή παίζουμε... Υπάρχει γύρω από τα κομμάτια μια διάθεση ανάλογα τα συναισθήματα που έχουμε, είτε είναι οργή αυτό, είτε είναι θλίψη, είτε είναι στεναχώρια, που πιστεύω ότι είναι έκδηλοι μέσα στο δίσκο. Ο δίσκος έχει 10 κομμάτια. Κάποια από τους τίτλους έτσι ενδεικτικά είναι το Αθάνατη, το I Dead, Alice Black, το Pan, που είναι λίγο πιο
έγινε σαν θέμα. Το Τριστέσα, που είναι ένα πολύ ιδιαίτερο και διαφορετικό κομμάτι από όσα υπάρχουν στο δίσκο, το οποίο συμμετέχει η Ανδρονίκη Σκουλά, τον Κέοστα. Ναι, το είδα αυτό, όντως, σωστά. Για τη συγκεκριμένη είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση τραγουδιού σε σχέση με το δίσκο. Επίσης μας έκανε τη μία τραγουδήσει ο Σάκης από Rotten Christ στο κομμάτι Emptiness, όπως και φυσικά ο Ευθύμης Καραδήμας από τους Nightfall και The Slayer King στο κομμάτι In the Name of Love. Γενικά αγκαλιάσανε το δίσκο και μας βοηθήσανε πάρα πολύ, γιατί πιστεύουν σε αυτό που κάνουμε και μας στηρίξανε με τον καλύτερο τρόπο σε αυτό το δίσκο μας. Δηλαδή υπάρχει αρκετή υποστήριξη μεταξύ τους. Ναι, πιστεύω ειδικά όσοι είναι αρκετά πιο παλιοί στο χώρο και γνωρίζονται, υπάρχει γενικά μια καλή σχέση. Ναι. Και φυσικά όταν δεν υπάρχει, δηλαδή όταν υπάρχει καλή διάθεση μεταξύ μας, στηρίζουν δηλαδή αυτό που κάνεις, δεν υπάρχει κάτι πίσω από αυτό. Είναι πολύ ξεκάθαρο δηλαδή στην όλη διαδικασία. Και σε αυτό. Και σε αυτή την προσπάθεια δηλαδή είμαστε μαζί με τον Σέτες κιθάρα, το Χρήστο Βάλορ πάλι κιθάρα, τον Πανθήμ που είναι μπάσο. Αυτά είναι τα βασικά μέλη δηλαδή που πηγαίνουμε μαζί και πιστεύω έχουμε μια πολύ σωστή σχέση και κατανόηση μεταξύ μας για να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Δηλαδή είμαστε πολύ αφοσιωμένοι σε αυτό που κάνουμε και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Ναι. Πριν κλείσουμε, ένα μήνυμα στους νέους Έλληνες που θέλουν να ασχοληθούν επαγγελματικά με τη metal. Ότι είναι κάτι δύσκολο όσον αφορά το επαγγελματικά, αλλά η μουσική είναι τρόπος ζωής. Οπότε δεν πρέπει να το αφήσεις ποτέ. Ναι. Προχωράμε, ζούμε, νιώθουμε, αγαπάμε μέσω της μουσικής και των συναισθημάτων μας που μας βγάζει αυτή η μουσική. Πρέπει να το παλεύεις, δεν έχει σημασία αν θα μπορέσεις για μένα να ζήσεις επαγγελματικά από αυτό. Αυτό θα είναι απλά το όνειρο του κάθε μουσικού. Αλλά είναι ο τρόπος ζωής που αν δεν το κάνεις αυτό, πάντα κάτι θα σου λείπει. Δηλαδή δεν το κάνουμε για να βγάλουμε λεφτά από αυτό. Το κάνουμε καταρχάς για αυτό που νιώθουμε προσωπικά. Και νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό εξ αρχής. Αν μπορέσεις να το κάνεις ακόμα και να ζήσεις από αυτό, αυτό είναι απλά το πιο υπέροχο. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ για το interview. Χάρηκα πάρα πολύ και εγώ. Every good story ends with one thing, I guess. At Awesome Metal Club. Here I had the opportunity to meet Michalis, the owner of the metal club Rainbow. He's a very cool guy and he accepted right away my invitation for a small interview. Πολύ μικρές ηλικίες. Καλό αυτό γιατί δεν υπάρχει μέλλον. Έχει πολύ πορεία στο τι θα γίνει, πόσο στο metal θα συνεχίσει να υπάρχει ή θα φτιάξουν πάντες καλές, όσο να βγουν για καλά. Νομίζω ότι υπάρχει μέλλον γενικά και ποιος να έχει γουστάρει και εγώ και να συνεχίσει να ακούει. Οπότε γενικότερα πιστεύω ότι υπάρχει μέλλον. Τι να πρότεινες ένα μικρό σου πράγμα το οποίο θέλει να ξεκινήσει επαγγελματικά με το metal, τι μήνυμα θα της έδινες? Καταρχήν, άμα γράψεις καλή μουσική, αυτό έχει πάρα πολλά σημασία. Στο ίδιο σου να είσαι καλό δηλαδή, και μερικά και υποσύνθεση, το τραγούδι να είναι καλά, και από και πέρα να κάνεις το σπάθει έξω, γιατί στο εξωτερικό Ευρώπη υπάρχει αγορά, υπάρχει κόσμος, αρκεί να είσαι διατεθειμένος να πλησιάσεις πράγματα, δηλαδή να
μην έχεις δουλειές εδώ, να είσαι ελεύθερο, να πεις ότι φεύγω και κάνω μπαίνω σαν φόρτο, κυνηγάω και τέλος πάντων για να πετύχεις πρέπει να αξίζει και το βραβείο, γιατί εμείς δεν έχει νόημα. Αλλά εδώ στην Ελλάδα το να παίξεις σε 5-10 μαγαζιά γύρω ανούσια δεν λέει κάτι, οπότε εγώ αυτό το συμβουλεύω να μάθω. Κάτσε, μάθε τα όργανα τους πάντων, παίξε καλά. Αν έχεις έμπνευση και ταλέντο, γράψε ωραία μουσική και πέρα εντάξει, παίξε και εγώ, αλλά εγώ δεν πρόκειται να κάνω. Από παλιά, κανένας ροκ μεταλλάτων ότι έζησε από τη μουσική στα πλαίσια της Ελλάδας. Και μόνο έξω, δεν βγαίνοντας έξω. Όποιος έχει το στομάχι να το κάνει και όλο αυτό το θυσία μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Και